Τέταρτο με τον Σωτηρίου να κάνει το βολέ. Ψηλά ο Ταυλαρίδης. Νιάτιτς. Πάει να γίνει το λάθος, να εκμεταλλευτεί ο Καλτσάς με τον Σωτηρίου. Γίνεται το λάθος, ο Καλτσάς κάνει το 1-0. Τραγικό λάθος από πλευράς Πλατανιά. Και ο Παναθηναϊκός ανοίγει το σκορ με αυτόν τον ανέλπιστο τρόπο και τον Νίκο Καλτσά. Ο ένας άφησε την μπάλα στον άλλο, κανείς δεν πήγε πάνω στην μπάλα. Ο Καλτσάς το εκμεταλλεύτηκε και σαν σε προπόνηση, ούτε αυτός περίμενε νομίζω αυτό το δώρο. Στις καθυστερήσεις του παιχνιδιού ανοίγει το σκορ για τον Παναθηναϊκό 1-0 με τον Νίκο Καλτσά. Κάτι που έκανε τον Παράσχο, να τραβάει τα μαλλιά του. Εδώ κοιτάξτε και πάλι πως γίνεται το μπέρδεμα μεταξύ Μπανανά και Κνιάτιτς. Ο Κνιάτιτς γυρίζει προς τα πίσω, Σωτηρίου άφησε την μπάλα. Έρχεται ο Νίκος Καλτσάς να πλασάρει. Εδώ Σωτηρίου βγήκε, δεν πήγε για μπάλα. Σε αυτή την πάσα προς τα πίσω από τον Κνιάτιτς, κακή εκτίμηση από τον Σωτηρίου. Παναθηναϊκός ανοίγει στο καλύτερο δυνατό σημείο. Ο Δημήτρης μαρκάρει τον Κλωναρίδη. Η κεφαλιά και το 2-0 πάλι από τον Νίκο Καλτσά. Παναθηναϊκός όπως τελειώνει το πρώτο μέρος, 7 λεπτά. Στο δεύτερο ο Νίκος Καλτσάς σηκώνεται σωστά, παίρνει την κεφαλιά έτσι από το πουθενά να κάνει το 2-0, ενώ παραμένει στο έδαφος, αν δεν κάνω λάθος, ο Κουλιμπαλί, ο οποίος διεκδίκησε την κεφαλιά από τον Νίκο Καλτσά, πρωταγωνιστή της σημερινής αναμέτρησης με 2 γκολ. Εδώ θα δούμε. Η σέντρα από τον Μέστο πετάγεται ψηλά, κάνει το 2-0. Ο Σωτηρίου είναι αυτός ο οποίος έχει πέσει πάνω στον Κουλιμπαλί. Εδώ η σέντρα από τον Μέστο, άψογη σέντρα, το πέταγμα από τον Καλτσά, ο οποίος ξεφεύγει από τον Κουλιμπαλί. Ο Σωτηρίου συγκρούεται με τον αμυντικό του στην εξέλιξη της φάσης. Αυτός είναι, εδώ το βλέπετε, που τον ρίχνει κάτω. Ο Καλτσάς έχει κάνει τη δουλειά του. Περνάει για τον Κουδουλάκη αμέσως. Ο Κουδουλάκης στη σέντρα είναι ο Σχέν. Να απομακρύνει πρώτου Ράμος. Πέτριτς για τον Μπουμάλ. Τώρα μπήκε, έχει δυνάμεις, δίνει ωραία πάσα στον Κλωναρίδη. Κλωναρίδης απέναντι στο Σωτηρίου. Την μπάλα στο δεξί. Ο Κλωναρίδης φλασάρει. Γκολ! 1-3 από τον Βίκτορα Κλωναρίδη στην άψογα τελεσμένη αντεπίδεση του Παναθηναϊκού, ο οποίος βγήκε πολύ γρήγορα μπροστά. Ο Μπουμάλ βγάζει την assist στον Κλωναρίδη, παίρνει την μπάλα, συγκλίνει ο Κλωναρίδης όσο μπορεί, μπαίνει στη μεγάλη περιοχή, πλασάρει σωστά με το δεξί. Εδώ η πάσα του Μπουμάλ για τον Κλωναρίδη, τρέχει να καλύψει ο Δημήτρης, συγκλίνει στο ύψος του πέναλτι, πιάνει το δεξί, ο Σωτηρίου δεν μπορεί. 1-3 για τον Παναθηναϊκό, assist άλλη μια, η ένατη στο φετινό πρωτάθλημα για τον Μπουμάλ. Γκολ για τον Κλωναρίδη. Ο Παναθηναϊκός πάρνει και πάλι πλεονέκτημα, 2 γκολ. Και είναι άλλο ένα γκολ από το σημερινό παιχνίδι, το οποίο προτείνεται για best goal. Σας έχουμε πει τη διαδικασία. Το ρόλο της κατεβάζει ο Μπουμάλ, διστράει, πέφτει κάτω και φαίνεται να χτυπάει κιόλας. Από αυτή την προσπάθεια να κατεβάσει την μπάλα, δείχνει να κρατάει τον δεξιό του ώμο ο Μπουμάλ. Δεν είναι φοβερό αν τραυματίστηκε με αυτόν τον τρόπο, διότι προσπάθησε να κατεβάσει την μπάλα περίτεχνα, πέφτει άτσαλα και ανά πάσα στιγμή, κοιτάξτε εδώ πως κατεβάζει την μπάλα, πέφτει άτσαλα στον δεξί του ώμο. Πάμε στον Διονύση Στρούμπο. Θα βγάλει τον Μενδρινό από το παιχνίδι ο κύριος Παράσχος για να βάλει στη θέση του τον Αγγούλο. Δεν ρισκάρει τόσο πολύ, είναι η αλήθεια, γιατί έλεγες για τον Μπανανά που χόλαινε προηγουμένως. Ρωτήθη τώρα αν είναι εντάξει, είπε είναι ok. Βγαίνει για να μπει ο Αγγούλο. Βλέπετε ότι πιάνει και τον δεξιό του καρπό, αλλά ο γιατρός δείχνει και τον ώμο. Αυτή την πρώτη εκτίμηση που κάναμε ότι έχει χτυπήσει τον ώμο, αλλά νομίζω ότι έχει πρόβλημα στην ομοπλάτη και όχι στον καρπό. Κρατάει δηλαδή το χέρι του για να μην φύγει ο ώμος. Έχει μεγάλο πρόβλημα.